Εκεί απαντάτε, κοντά, λίγο τον άλλο. Πάμε, δύο χειράκι για τον πόδι σου, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Έτσι, έτσι, προσέγγιλο. Μπράβο, έτσι. Εκεί Χριστός, Νικόλα, Χριστός εδώ βαράει. Χριστός και απάντα. Τώρα πατάς, εκεί, μην κάνει ένα λουλό. Εκεί, μπράβο, έτσι, και το λόγο, μπράβο, κλείσει τώρα, κλείσει. Μην μπλέξεις σε μάχη, και κλείσει μετά. Ωραία. Πάμε εσύ τώρα, πας όλο πίσω, πας όλο πίσω. Εκεί, και το πόδι, και το πόδι. Πάμε, έτσι, ωραία, ωραία. Ήσυχα, ήρεμα τώρα, πάντα καλά, πάντα καλά. Πάντα καλά, ήσυχα, μη στρίβεις, μη σε κοιτάς. Μπράβο, Νίκο, λίγο να αδειάζεις απάντα. Πάμε εσύ πέντε τώρα, χειράσου, έτσι, Νίκο, εκεί. Πάει. Μπράβο. Μπράβο, μπράβο.